χταποδάκι με κοφτό μακαρονάκι στο φούρνο, σε γάστρα ή σε ταψί, από την κουζίνα Τζίας. Ένα νηστίσιμο φαγητό που τρώγεται όχι μόνο τη Σαρακοστή, αλλά όποτε βρίσκουμε χταποδάκι, και είναι πάρα πολύ νόστιμο και μπορεί να γίνει και σε κατσαρόλα, αλλά και στο φούρνο, σε γάστρα ή σε ταψί. Πάμε να φτιάξουμε τη συνταγή. Το δικό μου είναι καθαρισμένο, ο ψαράς μου το καθάρισε. Εσείς αν πάρετε όμως ακαθάριστο, θα βγάλετε τη σακούλα μέσα από το κεφάλι που έχει τις ακαθαρσίες και το δόντι ή μάτι που λένε πιο κάτω, το αφαιρούμε και αυτό και είναι ένα σκληρό έτσι, δεν τρώγεται. Τα προσέχουμε πάρα πολύ καλά και αφού το πλένουμε καλά, το κόβουμε σε κομμάτια με ψαλίδι κουζίνας ή με μαχαίρι, ό,τι βολεύει στον καθέναν. Σε κομμάτια περίπου 2 εκατοστών, 3 το πολύ. Σε μια μεγάλη κατσαρόλα βάζουμε μία κούπα ελαιόλαδο και θα σοτάρουμε μέσα ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο μέτριο, 4 κρεμμυδάκια φρέσκα και την καρδιά από ένα πράσο. Τα βάζουμε να σοτεριστούν. Εγώ στην αρχή έβαλα το μισή κούπα ελαιόλαδο και το μισό θα το ρίξω αργότερα, αλλά μπορείτε να το βάλετε και από την αρχή. Βάζουμε μαύρο πιπέρι και κόκκινο πιπέρι, δηλαδή πάπρικα. Αφήνουμε να σοταριστούν, να μαλακώσουν λίγο. Και ρίχνουμε μέσα τα χταποδάκια μας. Τα ανακατεύουμε να λαδωθούν και να σοταριστούν για 2-3 λεπτά. Θα βάλω το λίγο λάδι που σας είχα πει που είχα αφήσει και θα σβήσω με λίγο κρασί ή ούζο ή ακόμα και με λίγο ξύδι, ό,τι θέλετε. Θα βάλω μια κουταλιά τοματοπελτέ και μια κούπα τοματοχυμό. Και σε τούλι τα μπαχαρικά μας, κόκκους από πιπέρι, κόκκους από μπαχάρι, 2-3 γαρίφαλα και ένα δαφνόφυλλο. Τα βάζουμε έτσι με το σακουλάκι για να μπορέσουμε αργότερα να τα αφαιρέσουμε. Ψιλοκομμένο άνηθο και δυόσμο. Τα υλικά και οι αναλογίες είναι στο τέλος του βίντεο σε καρτέλα. Προσθέτουμε αρκετό κατά προτίμηση ζεστό νερό. Βάζουμε και μια κουταλιά ρίγανη και τα αφήνουμε να βράσουν. Αν θέλουμε να σιγοβράσουν στην κατσαρόλα για 1 ώρα ή στη χύτρα περίπου μισή ώρα, 25 λεπτά εκεί. Στο τέλος ανοίγουμε και ρίχνουμε μια κουταλιά αλάτι. Αφού αφαιρέσουμε το σακουλάκι με τα μπαχαρικά, προσθέτουμε το κοφτό μακαρονάκι, μισό κιλό, δηλαδή ένα σακουλάκι. Ανακατεύουμε και ή θα αφήσουμε να βράσει στην κατσαρόλα ή θα το βάλουμε σε γάστρα ή σε ταψί και θα το ψήσουμε στο φούρνο. Αν θέλετε κρατάτε τον άνηθο και το δυόσμο για να τον βάλετε τώρα ή βάζετε λίγο ακόμη. Θα το ψήσουμε χωρίς το καπάκι για περίπου 25 λεπτά με μισή ώρα. Κάπου στα 20 λεπτά ανοίγουμε και ανακατεύουμε λιγάκι για να μην στεγνώσει από πάνω το μακαρονάκι. Τα αφήνουμε λίγη ώρα ακόμη και όταν το βγάλουμε προσθέτουμε 2 κουταλιές ομό λάδι και ανακατεύουμε αυτό προαιρετικά φυσικά. Αν σας αρέσει, γαρνίρουμε με φρέσκο δυόσμο ή άνηθο και καλή όρεξη με την κατάλληλη παρέα φυσικά.